Ένα άντρα που λέει ότι εγώ τη γυναίκα μου την κάνω ό,τι θέλω και την έχω να πάσα στιγμή και τη λέω τώρα εσύ κάτσε, αν λίγο κουνηθεί αυτή η γυναίκα, τρέχει πίσω τη σαν σκυλάκι. Μόλις κάνει κάτι η γυναίκα, αχ, κούλα. Αχ, κούλα. Ένα δράμα σε 16 τηλεοπτικές πράξεις το παρακολουθούμε. Τι έγινε? Αχ, ρε κούλα. Με κατέστρεψες, α. Κατέστρεψε, αν ήταν. Ποιος, η κούλα? Αφήστε, Γιάννη. Επόμενο. Όλα πηγαίνανε μια χαρά. Ναι. Και τα πιζού της, Ναι. και τις γούνες της. Ναι. Ήμουνα μια χαρά. Αχ, ρε κούλα. Αχ, ρε κούλα. Έκανε πλάτες. Ποιος? Η κούλα. Σε ποιον? Τα παιδιά μου με τους Πακιστανούς. Το κατάλαβες? Με Πακιστανούς, να πάνε με Πακιστανούς. Καθήκανε οι Έλληνες. Καθήκανε. Για ποιο λόγο? Για ποιο λόγο? Το επιτρέπει κανένας πατέρας αυτό το πράγμα να πάει το παιδί του σε Πακιστανό. Δεν είναι τόσο τρομερό, Βρυγιάννη μου, ηρέμησε. Αχ. Αχ. Κούλα. Κούλα. Εγώ τι θα περάσω. Δώσε το δράμα. Δεν φτάνει αυτό μόναχα αν ήταν. Για πες, Γιάννη μου. Το καλό θα σε πάω. Το καλό είναι ότι πέρασαν και τη μάνα τους με Πακιστάν. Το καλό είναι ότι παρέσαι και τη μάνα. Με Τη μάνα Πακιστανό. τους, ναι. Ναι, Ανίτα. Η κούλα. Η κούλα. Με Πακιστανό και η κούλα. Και η κούλα, ναι. Αχ, ρε κούλα. Κουράστηκα μαζί του, έπινε. Η κούλα. Όταν τον έβλεπα φοβόμουν και έπαιρνα τα παιδιά μου στον δρόμο, ήταν καλεσμένα και έφυγα έξω. Ούτε του φύγαμε μωρά. Εσύ το χάλασες στο σπίτι. Που είχα τα μωρά μου. Εσύ το χάλασες στο Εγώ σπίτι. βρήκα στους Πακιστανούς αγάπη, στους Αγάπη γαμπρούς στους μου που Πακιστανούς, σέβονται, ενώ ο άντρας που δεν σ' αγάπησε. σέβονται τα παιδιά αυτά. Ούτε εγκόμενο έχω, όλοι το λένε και οι γονείς μου. Αχ, ρε κούλα. Με έχει χτυπήσει τα νοσοκομεία. Έχουν αντίγραφα το κρατικό που έχει πετάξει ελικόπτερο ανεβιστήρα με ανοιγμένα κεφάλια. Μου έχει κόψει δάχτυλα και έλεγε μπες στη μαμά σου όταν είχα μικρά τα παιδιά μου ότι κόπηκες με τη σαλάτα. Θα τους πέταξε να κολλήσει γιατί τα βλέπω στη θέση τους. Ορίστε. Ταράχομαι. Μέτρεχε. Λοιπόν, κεφάλια. Ψέματα λέω. Αν είμαι. Πόσα ξέφτρα- κεφάλια έχεις εσύ και σου? Όχι, δεν καταλαβαίνω. Τα κασάκια, τα κεφάλια. Ερχόταν η μάνα μου να με βγάλει βόρτα. Θα μου σχέσεις περισσότερα κεφάλια και έχει Δεν μείνει το ένα καταλαβαίνετε, τώρα. κύριε Ανίτα, Είναι σας λέω. ψέματα αυτά που Με τα κάντρα μου χτύπαγε τα αίματα, οι κάνατε, γείτονες. ποια? Τι να σας πω. Τι να σας πω. Αχ, Εγώ για κούλα. να διαλύσω ένα σπίτι 27 χρόνια, φαντάστε πόσο. Αχ, κούλα. Και το έχω επιδιώξει να γίνω μία άλλη. Αχ, ρε κούλα. Σ' αγαπάω, ρε κούλα. Πάτα όλα στην άκρη και άσε τώρα πίνει μας. Έλα ρε κούλα. Σε έφταιγες πάρα πολύ. Αχ. Έχασε ένα στολίδι γιατί. Άστα στην άκρη όλα. Όχι, δεν τα αφήνω, δεν μπορώ Άστα. μαζί σου Άστα πια. κούλα. Άστα και έλα μαζί μου. Και τους τι άνθρωπο έχασε. Να δείτε τι είναι που Έπεσες λέτε στα με τα πόδια. Πακιστανά. Η ζήλια του είναι όλα αυτά. Αχ, κούλα. Δεν Αχ, ξέρω. κούλα. Δεν ξέρω αν θα φτιάξει. Δεν μπορώ. Αχ, κούλα. Δεν μπορώ. Αυτός με έδιωξε με τον τρόπο του. Αχ, ρε κούλα. Αχ, ρε κούλα. Αχ, Γιάννη, μας έχεις τρελάνει εδώ μέσα σήμερα. Μας τρέλανε, Γιάννη μου. Μας τρέλανες όλους εκτός από την κούλα. Τρέλα. Δεν καταλαβαίνει. Έλα την κούλα, παιδιά! Έλα την κούλα, παιδιά! Ναι! Και η κούλα! Και η κούλα! Τα μπούκι τα παιδιά μέσα. Τι κόρες είσαστε? Ναι, ναι, έλα αγαπηθείτε εκεί και μετά θα χτυπηθείτε πάλι, έλα. Μετά θα χτυπηθείτε. Προς το παρόν θα αγαπηθείτε. Και οι κόρες και η κούλα και όλη η οικογένεια και οι Πακιστανοί και όλοι μαζί. Και ο Πακιστανός, ποιος είναι ο Πακιστανός, τι κάνεις, καλώς ήρθες. Πάρα πολύ ωραία, τώρα θα ξεκινήσεις το μεγάλο.
λίγος. Ναι, όχι κάτσε γιατί μου λιποθυμάει. Να ανοίξει ανοίγει τα κεφάλια. Αχ, μας κόλλησες τώρα. Δεν θέλω να τη χτυπάει. Πόσα κεφάλια έχει η μάνα σου, γιατί όλο μιλάτε για τα κεφάλια που της ανοίγει. Είχε κι άλλα. Αχ, πουλα. Και στα χρυσά μου δεν έχει σταματήσει καθόλου. Κοινό μου. Πάμε παιδιά όλοι μαζί. Ωραία. Είχε αχ πριν. Όχι. Τώρα το έχει βγει. Αυτό μήπως του μείνει φοβάμαι όμως. Θα του μείνει το αχ, κούλα. Δεν ήταν ένα φοβερό δράμα.